τα στοιχεία, υπάρχει ένα ερώτημα, κατά τη γνώμη μου. Γιατί επιλέχθηκε σαν αποδιομβραίος τράγος η Ελλάδα? Η απάντηση είναι πάρα πολύ απλή, αν θέλετε. Και έχει να κάνει με το... Εντάξει. Έχει να κάνει με το γεγονός ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, που το 2008 ήταν σε κατάσταση διάλυσης, να σας πω μόνο ότι στα μέσα της δεκαετίας του 1990 το 80% του συνολικού του κεφαλαίου ήταν επενδυμένο στις χώρες της Λατινικής Αμερικής, ενώ το 2008 μόνο το 2% ήταν επενδυμένο, χρονιά κατά την οποία το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο αναγκάστηκε να κάνει περικοπή των εξόδων του, απολύοντας 650 υπαλλήλους του. Λοιπόν, βρισκόταν δηλαδή στα πρόθυρα της διάλυσης. Λοιπόν, χρησιμοποιήθηκε σαν εμπροστοφυλακή προκειμένου να διαπιστωθεί εάν ο πρόστιχος δεκάλογος της συνένεσης της Ουάσιγκτον, δηλαδή ο δεκάλογος που συνιστά την πλατφόρμα της πολιτικής που εφαρμόζει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο με αποτυχημένο τρόπο σε όλες τις χώρες του κόσμου μέχρι σήμερα, μπορούσε να εφαρμοστεί σε μια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή όχι, και ως πειραματόζω για δεύτερη φορά στην πρόσφατη ιστορία της επιλέχθηκε η Ελλάδα, από αφορμή, κατά τη δική μου εκτίμηση, ότι είχε το πλέον διαβρωμένο και εξονημένο πολιτικό διαχειριστικό προσωπικό, που σήμαινε ότι δεν θα υπήρχαν σημαντικές πολιτικές αντιστάσεις στην επιλογή της ως πειραματόζω. Και αυτό και έγινε. Εδώ να κάνω μια παρένθεση και να πω ότι λίγο ή πολύ αυτό που βιώνει η Ευρωζώνη σήμερα ήταν γνωστό από το 1991. Σας θυμίζω την περίφημη συνέντευξη, την κοινή συνέντευξη που έδωσε ο Πολ, ο Μιτεράν και ο Ντελόρ για να αναγγείλουν την απόφαση για τη δημιουργία της ίδρυσης της ζώνης της ενιαίας νομισματικής ζώνης, η οποία στη συνέχεια επικυρώθηκε με τη συνθήκη του Μάστριχτ. Στην παρατήρηση του Ντελόρ ότι οικοδομούμε ένα νόμισμα το οποίο έχει πίσω του μια τράπεζα, Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα, επίσης ιδιωτική. Θα σας εξηγήσω γιατί. Και το τονίζω το ιδιωτική, γιατί με βάση τον νόμο οι ιδιωτικές τράπεζες είναι υποχρεωμένες να υπερασπίζονται τα συμφέροντα των μετόχων τους, δεν είναι υποχρεωμένες να υπερασπίζονται τα συμφέροντα των κρατών και των κοινωνιών στο πλαίσιο των οποίων λειτουργούν. Λοιπόν, άρα αυτές κάνουν τη δουλειά τους, εμείς τι κάνουμε? Λοιπόν, στην παρατήρηση λοιπόν ότι οικοδομούμε ένα νόμισμα το οποίο έχει πίσω του μια κεντρική τράπεζα υπεύθυνη για την νομισματική πολιτική, αλλά απουσιάζει ένα Υπουργείο Οικονομικών το οποίο θα είναι υπεύθυνο για τη δημοσιονομική πολιτική, η απάντηση του Πολ ήταν, είναι ένα σημείο στην ότι καταλήξαμε σε αυτή την απόφαση γιατί δεν υπάρχει πιθανότητα οποιοδήποτε Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο να συνδέσει την εχώρηση μιας τέτοιας έκτασης εθνικών αρμοδιοτήτων σε ένα κεντρικό όργανο. Και έκανε την προφητική παρατήρηση ο Μιτεράν. Λέει, ας οικοδομήσουμε τώρα αυτό που μπορούμε, τον έναν πυλώνα δηλαδή του οικοδομήματος, το νόμισμα, την τράπεζα, και όταν οι διάδοχοί μας μετά από 20 χρόνια αντιμετωπίσουν μία μείζωνος σημασίας κρίση οικονομική, τότε θα είναι υποχρεωμένοι ή να οικοδομήσουν το δεύτερο πυλώνα, να διαλυθούν. 1991, 2011, 20 χρόνια γρήγορα. Λοιπόν, άρα ήταν γνωστά λίγο πολύ αυτά που έπρεπε να ενταχθούν. Γιατί σας θυμίζω ότι το ευρώ είναι το πρώτο νόμισμα στην παγκόσμια ιστορία που δεν έχει αποκτήσει μια κρατική εξουσία. Δηλαδή είναι το πρώτο νόμισμα το οποίο δεν στηρίζεται σε μια συντονισμένη δημοσιονομική πολιτική. Με αποτέλεσμα να έχουμε αυτές τις τρομακτικές διαφορές ανάμεσα στις χώρες της κέντρου και της περιφέρειας, επειδή δεν υπάρχει ένας μηχανισμός διοχέτευσης των πλεονασμάτων των πλεονασματικών χωρών προς τις χώρες με τις ελληματικές, με τη μορφή επενδύσεων, κερδοφόρο τρόπο δηλαδή, όχι τίποτα άλλο. Αλλά έτσι όμως θα διατηρούνταν η δημιουργία θέσεων εργασίας, η μείωση της ανεργίας και η οικονομική βιωσιμότητα των ελληματικών χωρών. Και αυτό προκύπτει από αυτή μια από τις παθογένειες δηλαδή της συνθήκης του Μάστριχτ, για τον πολύ απλό λόγο ότι η Γερμανία αντέγραψε το μοντέλο των Ηνωμένων Πολιτειών, αλλά με πολύ λάθος τρόπο,
μοντέλο που είχε επιβάλει οι ΗΠΑ στη διάσκεψη του Μπέρτον Woods, όπου οικοδομήθηκε η μεταπολεμική αρχιτεκτονική, η οικονομική αρχιτεκτονική του μεταπολεμικού κόσμου. Υπήρχε μια διαμάχη τώρα, δεν θέλω ανάμεσα στον Κέινς και στον White, τον Υπουργό Οικονομικών των ΗΠΑ. Ο Κέινς πάρα πολύ σωστά πρότεινε την δημιουργία ενός μόνιμου διεθνούς μηχανισμού ανακύκλωσης των πλεονασμάτων από τις πλεονασματικές της ελληματικές χώρες, με επενδυτική μορφή, για να διατηρηθεί η οικονομική ισορροπία. Οι ΗΠΑ ήταν η μοναδική δύναμη που βγήκε ισχυρή από τον πόλεμο και κατά συνέπεια δεν ήθελε να αλλάξει τις δεσμεύσεις. Ήθελε, εφόσον ήταν και η μοναδική που παρήγαγε πλεονάσματα, να τα διοχετεύει κατά βούληση σε ευνοούμενες χώρες, όπως για παράδειγμα είχαν επιλεγεί η Δυτική Γερμανία και η Ιαπωνία. Απορρίφθηκε μετά πολλών εταίρων η πρόταση του Κέινς, έγινε δεκτή η πρόταση του White. Αυτός ο μηχανισμός συντηρήθηκε κουτσά στραβά και διαμόρφωσε την ανάπτυξη όπως τη διαμόρφωσε μέχρι το 1971. Οπότε μετά την νομισματική κρίση της άνοιξης του 1971 ανατράπηκε. Ήταν το 1970 η πρώτη χρονιά που οι ΗΠΑ παρουσίασαν έλλειμμα, ενώ μέχρι τότε παρουσίαζαν πλεόνασμα. Λοιπόν, και από εκεί πέρα δεν δημιουργήθηκε ένας μηχανισμός, δηλαδή θεσμικός μηχανισμός ανακύκλωσης πλεονασμάτων, αλλά η ανακύκλωση αφέθηκε να γίνεται μέσω της αυθαίρετης δράσης του κεφαλαίου και οπτοσκοπικής δράσης, η οποία πήρε το πράσινο φως ό,τι αφορά την ελεύθερη μετακίνησή του με την απόφαση του Νίξον τον Αύγουστο του 1971 που εδαφίασε την ισορροπία που είχε οικοδομηθεί με τον Μπέρτον Woods. Αυτά είναι γνωστά λίγο πολύ. Το ίδιο προσπάθησε να κάνει και η Γερμανία. Αρνήθηκε να αποδεχθεί έναν μηχανισμό, ευρωπαϊκό μηχανισμό ανακύκλωσης των πλεονασμάτων, προκειμένου να έχει τη δυνατότητα τα δικά της πλεονάσματα να τα διοχετεύει κατά το ροκούν. Και αυτό πληρώνουν σήμερα οι ευρωπαϊκές χώρες, και δεν είναι πρόβλημα δηλαδή η Ελλάδα, είναι πρόβλημα κέντρου και περιφέρειας της ευρωπαϊκής ζώνης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης γενικότερα. Δεν υπάρχει ένας μηχανισμός που θα αποκαθιστά τις ισορροπίες ανάμεσα σε ελληματικές και πλεονασματικές χώρες. Και ευρωφόρες ισορροπία, έτσι, αλλά όχι χάρισμα. Λοιπόν, έτσι λοιπόν λέω ότι επιλέχθηκε η Ελλάδα για πρώτη φορά, γιατί για τη δική μου ιστορική εκτίμηση είχε επιλεγεί άλλη μια φορά σαν πειραματόζωο με τον ελληνικό εμφύλιο πόλεμο, ο οποίος δεν είχε κανένα λόγο να γίνει, λόγω εσωτερικό εννοώ. Απλώς εδώ παίχτηκε ένα παιχνίδι της Ελλάδας του ελληνικού λαού, προκειμένου να διαπιστωθεί εάν ισχύει στην πράξη το στάτου του που είχε προκύψει από τη Συμφωνία της Γιάλτας του 1945 το Φεβρουάριο. Λοιπόν, το ίδιο έγινε και τώρα, να δούμε αν μπορούμε να εφαρμόσουμε τα μέτρα που εφαρμόζουμε στον τρίτο κόσμο, ενώ αυτές τις περιοριστικές και αφανιστικές πολιτικές, λοιπόν, στον αναπτυγμένο τομέα του συστήματος. Από αυτή την άποψη είναι δεδομένο ότι θα ακολουθήσουν και οι υπόλοιπες χώρες, έχουν μπει ήδη στη σειρά, Ιρλανδία, Πορτογαλία, Ισπανία, Ιταλία, Βέλγιο κτλ. Και νομίζω ότι βαδίζουμε στην οικοδόμηση μιας Ευρώπης, η οποία λίγο ή πολύ σκιαγραφεί το αντίστοιχο χιτλερικό μοντέλο οικοδόμησης της Ευρώπης. Αν ρίξετε μια ματιά στο καταπληκτικό, στο πολύ ενδιαφέρον βιβλίο του Μαζάουερ, Αυτοκρατορία του Χίτλερ, εκεί που αναφέρεται στην οικονομική πολιτική του Χίτλερ στην Ευρώπη, διαπιστώνεται ότι αυτό που προσπάθησε ο Χίτλερ να κάνει με τη δύναμη των όπλων, το κάνει με τη δύναμη της οικονομικής ισχύως σήμερα η Γερμανία. Και επιπλέον δεν είναι καθόλου τυχαίο, το αναφέρει ο Μαζάουερ, ότι το μεγαλύτερο μέρος των εμπειρογνωμόνων που χρησιμοποιήθηκαν για την οργάνωση της Ένωσης Άνθρακα-Χάλιβα, που αποτέλεσε τον πυρήνα για την μεταξέλιξή του σε Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα, λοιπόν και Ευρωπαϊκή Ένωση, το μεγαλύτερο μέρος των εμπειρογνωμόνων ανήκαν στον κύκλο συζητήσεων που δρούσε μέσα στο Υπουργείο Οικονομικών του Τρίτου Ράιχ της Γερμανίας, και οι οποίοι διακανόνιζαν τον τρόπο οργάνωσης, επεξεργάζονταν τον τρόπο οργάνωσης της ευρωπαϊκής οικονομίας μετά την λήξη του πολέμου, σε περίπτωση που ο πόλεμος αυτός δεν ήταν νικηφόρος για τη Γερμανία. Και μεταξύ αυτών ήταν και ο Αντενάουερ, δηλαδή ο πατέρας του γερμανικού θαύματος, για να μην ξεχνιόμαστε, ο Χέρτζογ, μετέπειτα ο τραπεζίτης και μέλος και πρώτος πρόεδρος της Bundesbank κτλ. Λοιπόν, αυτό λοιπόν που δεν έγινε με τη δύναμη των ερκιστριών, πάντα το κάνουμε με τη δύναμη της οικονομικής υπεροχής. Έχω την εντύπωση ότι σε αυτά τα σχέδια η Ευρώπη θα αντιδράσει. Δεν ξέρω τώρα βέβαια με ποιο τρόπο θα αντιδράσει, αλλά μπορούμε να τα πούμε στη συνέχεια στην κουβέντα αυτά τα πράγματα.
Και θα ήθελα επίσης στην κουβέντα να μου δοθεί ευκαιρία να προσδιορίσω το κατά τη γνώμη μου αφελή ενδεχομένως, αλλά υπαρκτά, οικονομικά, το τονίζω, και νομικά εργαλεία που έχουμε στη διάθεσή μας και τα οποία μπορούν να εφαρμοστούν άνετα μέσα σε χρονικό διάστημα 2 μηνών περίπου, που θα μπορούσαν να μας βγάλουν από αυτό το τούνελ στο βάθος του οποίου δεν διαφαίνεται κανένα φως. Όχι τώρα, όχι το 2020, το 2040, όταν οι εμπνευστές και αυτοί που το εμπνεύστηκαν και συνείδησαν στην καθιέρωσή του, ενδεχομένως να μην ζουν κιόλας, έτσι. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και τους δύο ομιλητές. Μέχρι να ετοιμάσετε ερωτήσεις, οι οποίες θα ακολουθήσουν, θα θέλαμε να απευθύνεστε συγκεκριμένα σε ποιον από τους δύο. Μετά θα ακολουθήσουν τοποθετήσεις και αν υπάρχουν οτιδήποτε άλλο. Μέχρι να ετοιμάσετε τις ερωτήσεις σας, μας έχουν ζητηθεί 2 ανακοινώσεις να γίνουν. Μία από την κίνηση των πολιτών ενάντια στα χαράτσια και μία από την ΕΡΜΕ. Όλοι μαζί να κάνουν κομμάτι στην Ελλάδα. Και μια δεύτερη ερώτηση, όπως μας είπε, και τα έχουμε διαβάσει στο διαδίκτυο στους αρκετοί εδώ, του Βίβας, όλοι χρωστάνε, όλες οι χώρες χρωστάνε. 3, άλλες 2, άλλες 3 ανάλογα με το οικονομικό μέγεθος. Οι τράπεζες, το τραπεζικό σύστημα, διαβάζουμε, παραπέει. Η Αμερική, λέει, χρηματοδοτούσε παλιότερα, πριν 1 χρόνο, 2, το τραπεζικό σύστημα για να μην καταρρεύσει. Εδώ χώρες της Ευρώπης χρηματοδοτούν. Η Ελλάδα που χρωστάει χρηματοδοτεί τις τράπεζες για να συνεχιστεί η λειτουργία. Δηλαδή, πού είναι αυτά τα λεφτά, ήθελα να καταλάβω. Ερώτηση κάνω. Τελειώνω. Λοιπόν, όλοι χρωστάνε, χώρες χρωστάνε, τράπεζες χρωστάνε. Πώς λειτουργεί αυτό το σύστημα το οικονομικό, το τραπεζικό. Χρηματοδοτούν οι κυβερνήσεις στις τράπεζες που δεν έχουν. Οι τράπεζες, λέει, δεν έχουν, αέρας τελικά κυκλοφορεί. Τι γίνεται. Ευχαριστώ. Λοιπόν, το πράγμα έχει ξεφύγει λίγο πριν από την κρίση. Καταρχάς, παγκόσμιο συμφωνούμε όλοι. Όσο έχει ξεφύγει, παράγουμε παγκοσμίως 53. Αυτή είναι η παγκόσμια παραγωγή μας. Πριν από την κρίση, οι τίτλοι, τα παράγωγα και όλα τα προϊόντα του χρηματοπιστωτικού συστήματος ήταν περίπου 403. 8 φορές την παγκόσμια παραγωγή. Αυτό ήταν τίτλοι διάφοροι. Αέρας τον είπατε, όπως καταλαβαίνετε, είχε τα CDS που πολύ ωραία τα είπε ο συνομιλητής μου. Άρα τα CDO και ούτω καθεξής. Λοιπόν, αυτό είναι ένα σύστημα το οποίο φτιάχτηκε όπως φτιάχτηκε σε μία περίοδο οικονομικής ανόδου. Όταν 3 κατηγορίες μεγάλες δανείζονταν πολλά χρήματα διεθνώς. Οι 3 κατηγορίες αυτές ήταν οι καταναλωτές, αγόραζαν σπίτια, αυτοκίνητα και ούτω καθεξής, παντού. Οι κυβερνήσεις και οι μεγάλες επιχειρήσεις που κάνουν την παγκοσμιοποίηση και πάει λέγοντας. Γύρω από αυτό λοιπόν το πραγματικό δεδομένο φτιαχνόταν και ένας κόσμος πολλαπλάσιος. Τώρα, μετά την κρίση του 8, αυτό το σύστημα έχει συρρυκνωθεί στο μισό και βαίνει ραγδαίως προς τα κάτω. Στην καρδιά όμως του συστήματος υπάρχει ένα αντικειμενικό πρόβλημα που λέγεται τραπεζικό σύστημα. Αφήνουμε όλα αυτά τα CDS, τα πλασματικό κόσμο και τη Wall Street κτλ. Υπάρχει ένα πραγματικό θέμα. Το πραγματικό θέμα είναι το τραπεζικό σύστημα. Το τραπεζικό σύστημα στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή έχει τεράστιο πρόβλημα για ένα απλό λόγο. Οι τράπεζες για να κάνουν μια δουλειά δανείζονται χρήματα. Από πού δανείζονται? Από τη διατραπεζική αγορά, δηλαδή από άλλες τράπεζες. Αυτό δεν υπάρχει πια. Οι ελληνικές τράπεζες δεν δανείζονται από πουθενά.
Άρα, τι κάνουν οι τράπεζες? Στηρίζονται στις καταθέσεις, που στην Ελλάδα είναι πολύ ψηλές, είναι 180 δις στις τράπεζες, πάρα πολύ ψηλές καταθέσεις, και σε όσα χρήματα παίρνουν από κάποιον μηχανισμό. Συνεπώς, το πρόβλημα της διαχείρισης του τραπεζικού συστήματος στην Ευρώπη και στην Αμερική είναι αντικειμενικό. Δεν υπάρχει περίπτωση, με κάποιο τρόπο, αλλιώς μετά την κρίση του 29, ένα μάθημα κράτησε ο καπιταλισμός. Αν μέσα στην κρίση αφήσει το τραπεζικό σύστημα καταρρεύσει, κατέρευσε το σύμπαν όλο. Αυτό έγινε το 29. Λοιπόν, στην κρίση του 8 και μετά, το μόνο πράγμα που επικεντρώνεται η διαχείριση της κρίσης είναι η συντήρηση του τραπεζικού συστήματος. Τελεία. Και εκεί τελειώνει η συζήτηση. Δεν υπάρχει μια άλλη πιο σύνθετη πολιτική, ούτε στην Αμερική, ούτε στην Ευρώπη. Είναι τόσο απλό. Τώρα, τα περί Γερμανίας και κουμάντου και τα λοιπά. Δεν θα ακούσετε αντιγερμανικές νότες από το στόμα μου. Η Γερμανία είναι ο βασικός χρηματοδότης της Ευρωπαϊκής Ένωσης εδώ και 30 χρόνια. Συνεισφέρει το 40% των πόρων στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το υπόλοιπο 60% το συνεισφέρουν όλες οι υπόλοιπες χώρες. Η Γερμανία συνεισφέρει αναλογικά τόσα πολλά που όταν μπήκε η Σουηδία ή η Αγγλία στην τότε ΕΟΚ, ζήτησαν ένα ειδικό καθεστώς προκειμένου να μην πληρώνουν κατά αναλογία τα ποσά που πληρώνει η Γερμανία. Η Γερμανία μετά το 1990 όμως αντιμετώπισε μια διπλή στρατηγική, την οποία την έκανε ο Κόλ επιτυχημένα. Ενσωμάτωσε την Ανατολική Γερμανία με ένα τεράστιο οικονομικό κόστος και ταυτόχρονα συνέχισε την πολιτική της συνεισφοράς στην Ευρώπη. Αυτό το μοντέλο στη Γερμανία οδήγησε μετά το 2000 μια Γερμανία στην οποία έχουν να πάρουν αυξήσεις οι εργαζόμενοι από το 2002, μηδενικές αυξήσεις, είναι σταθερή μισθή. Είναι μια οικονομία η οποία πέτυχε μια μεγάλη αναδιάρθρωση, πετυχημένη μεν όσον αφορά το αποτέλεσμα, την ανταγωνιστικότητά της και τις εξαγωγές της, αλλά με τεράστιο κοινωνικό κόστος στο εσωτερικό, έκρηξη των κοινωνικών ανισοτήτων στη Γερμανία, έκρηξη. Και λέμε για μια κοινωνία η οποία ήταν σχετικά συμπαγής. Άρα η Γερμανία από τα τελευταία χρόνια ουσιαστικά επαναδιαπραγματεύεται την ατζέντα της Ευρώπης, αλλάζοντάς τη. Μέχρι τώρα η ευρωπαϊκή ατζέντα ήταν σαφής και καταλήγει μέχρι και τον γκολ. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε μας αρέσει είτε όχι, στηριζόταν στην ιδέα της σύγκλησης των οικονομιών. Του γεγονότος δηλαδή ότι χώρες με διαφορετικό επίπεδο με κάποιο τρόπο θα συνέκλειναν. Αυτό το εξασφάλιζαν ένα-δύο πυλώνες, ο πυλώνας τα αγροτικά και ο πυλώνας μετά του κοινωνικού κράτους και των κοινωνικών δαπανών και των υποδομών. Γινόταν κάποια αναδιανομή, όχι τρομακτική, 2-3-3,5% του ευρωπαϊκού ΑΕΠ, αλλά γινόταν. Και εν πάση περιπτώσει υπήρχαν και άλλες μέρημνες αναφορικά με την κίνηση των επενδύσεων και των κεφαλαίων και ούτω καθεξής. Μετά το 2002-2003 η ατζέντα αλλάζει και το 2010 το διακύβευμα είναι σαφές. Η Γερμανία και η Γαλλία, συμφωνώντας ως προς αυτό, έχουν αποδεχτεί ότι το μοντέλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλάξει. Κεντρικό θέμα διακύβευμα θα είναι η απόκλιση των οικονομιών και όχι η σύγκληση. Αυτό είναι το διακύβευμα και αυτό το σχέδιο εφαρμόζεται αυτή τη στιγμή εν εξελίξη και αφορά το χαρακτήρα και τα ιστορικά χαρακτηριστικά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτή είναι η τομή και αυτή πρέπει να κατανοήσουμε. Νομίζω ότι το κεντρικό πρόβλημα δεν είναι η διάσωση του τραπεζικού συστήματος πάση στη θυσία, με θυσία των κοινωνιών δηλαδή. Λοιπόν, η ιστορία των οικονομικών κρίσεων που χαρακτηρίζουν όλη την ιστορία του καπιταλισμού στα τελευταία 300 χρόνια μας δείχνει ένα πράγμα. Σε αυτό θα συμφωνήσει ο κ. Σταθάκης. Ότι πάντα προηγείται μία τραπεζική κρίση, την οποία αναλαμβάνει μετά να καλύψει το κράτος, μετατρέποντας το ιδιωτικό χρέος της ιδιωτικής κερδοσκοπίας, δηλαδή σε δημόσιο χρέος. Αυτό έγινε και σε εμάς. Δηλαδή, με άλλα λόγια, καλείται η κοινωνία κάθε φορά, από αφορμή την πολιτική που επιλέγεται από τους διαχειριστές της εξουσίας, να καλύψει τις ζημιές της ιδιωτικής κερδοσκοπίας. Αυτό δεν λέγεται βέβαια
στήριξη του τραπεζικού συστήματος, διότι το τραπεζικό σύστημα λειτουργεί στα πλαίσια μιας φρικαλαίας αυθαιρεσίας και θα παράγει διαρκώς ελλείμματα, τα οποία διαρκώς θα καλύτερα καλύψει η κοινωνία. Στην κρίση του 1929 συνέβη κάτι πάρα πολύ απλό. Ο Ρουζβέλτ είχε το θάρρος να θέσει υποκρατικό έλεγχο τις τράπεζες, μειώνοντας δραστικά τον αριθμό τους. Από 33.000 περίπου τράπεζες στις ΗΠΑ είχαν φτάσει να μείνουν 1.100. Λοιπόν, και παράλληλα τέθηκαν υπό κρατικό έλεγχο. Κρατικό έλεγχο, τον οποίο στη συνέχεια οι μεταπολεμικές κυβερνήσεις σταδιακά φρόντισαν να αποδυναμώσουν. Μέχρι ότου φτάσαμε στην κυβέρνηση Κλίντον, η οποία κατέρριψε κάθε είδους παρέμβαση στην δραστηριότητα κρατική παρέμβαση των τραπεζών. Άρα λοιπόν δεν πρόκειται κάτι καινούργιο. Συμφωνώ να διασώσουμε το τραπεζικό σύστημα, αλλά το τραπεζικό σύστημα μπορεί να διασωθεί είτε με την μορφή της κρατικοποίησης των τραπεζών, είτε με την μορφή της κοινωνικοποίησης των τραπεζών. Υπάρχουν τεράστιες διαφορές ανάμεσα στα δύο και μπορούμε να συζητήσουμε. Δεν είναι δυνατόν να σώζεται το τραπεζικό σύστημα με τη μεταφορά των ελλημάτων στις πλάτες των φορολογούμενων, διότι έτσι διαλύεται η κοινωνία. Και επιτέλους πρέπει να καταλήξουμε κάπου. Η οικονομία υπηρετεί την κοινωνία ή η κοινωνία την οικονομία. Το ερώτημα πρέπει να απαντηθεί και πρέπει να απαντηθεί στις μέρες μας. Δεν είναι δυνατόν να μένουμε σε μια συνταγή η οποία αποδείχθηκε ιστορικά λανθασμένη παντού όπου εφαρμόστηκε. Παντού όπου τα κράτη ανέλαβαν να σώσουν το τραπεζικό σύστημα, το ιδιωτικό τραπεζικό σύστημα, βρέθηκαν να χρωστάνε δυσθεώρητα ποσά τα οποία δεν μπορούν να καλύψουν στη συνέχεια. Και φυσικά στο όνομα της μείωσης αυτών των ελλημάτων ή των χρεών, του δημοσίου χρέους, να διαλύονται οι κοινωνίες με την εφαρμογή όλο και πιο περιοριστικών μέτρων. Δηλαδή, πού θα πάει αυτό το πράγμα? Η ανεργία από τα 9% στα 22% μέχρι πού μπορεί να πάει? Μιλάμε για διάλυση όχι της κοινωνικής συνοχής. Μιλάμε για διάλυση και των βασικών κοινωνικών ομάδων, οικογενειών κτλ. Δηλαδή, γι' αυτό λέω για την οικονομία είναι λίγο πολύ μεταφυσική να πούμε. Και να απαντάει στο ερώτημα ποιο είναι το κέντρο, ο άνθρωπος ή τα ψυχρά οικονομικά νούμερα. Εγώ είμαι υπέρ της πρώτης λύσης, δηλαδή της δραστικής παρέμβασης του κράτους στο τραπεζικό σύστημα. Δεν μπορεί να συνεχίσει αυτό να γίνει. Και επιτέλους κάποτε πρέπει οι κερδοσκόποι του τραπεζικού συστήματος να αναλάβουν, να καταβάλουν τις ζημιές που οι ίδιοι προκαλούν. Και δεν προκαλούν μόνο στον εαυτό τους. Εδώ στην οικονομία καζίνο δεν μπορεί να μην υπάρχουν ζημιές σε αυτούς που παίρνουν μέρος στην οικονομία καζίνο. Για ποιο άλλο είχε λοιπόν τις ζημιές θα τις επιβαρύνεται η κοινωνία η οποία δεν παίρνει μέρος στην οικονομία καζίνο? Δηλαδή, κύριε Σταθάκη, εγώ περίπτωνα μια απάντηση.